Χριστός ηγάψεν την Εκκλησίαν και αυτόν παρέδοκεν υπεραυτή την αυτήν αγιάσει, καθαρίσας τον τρόπιδα των σερήματι, ή να παραστήσει αυτή εαυτό ένδοξον την Εκκλησίαν, μη έτουσαν σφήνων ηρητίδα ή των τιμούτων, αλήθεια η Αγία και άμωμος, τόσο ποιους είναι οι άνδρες αγαπάντος εαυτόν γυναίκας, όσο εαυτόν σώματα, ο αγαπών την εαυτού γυναίκα εαυτόν αγαπά, δίδγαρ ποτέ την εαυτού σάρκα εμίσησεν, αλεκτρέφει και τάρπει αυτήν, καθώς και ο Χριστός την Εκκλησίαν, ότι μέλιες μεν του σώματος αυτού, εκ της αρκός αυτού και των οστέωνα, αντί τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα του και την μητέρα, και προσκοληθήσετε προς την γυναίκα, και έσονται δύο η σάρκα μία, το μυστήριον του το μέγα εστί, εγώ δεν λέγω εις Χριστόν και στην Εκκλησίαν, μην και ημίσει καθένα, έκαστον την αυτή γυναίκα όπως αγαπάς προς εαυτόν. Σοφία αυτή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εγώ κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Στο καιρό εκείνο γάμος εγένετο ευκανά της Γαλιλαίας και η μήτηρ του Ιησού εκεί. Ευτιδέει και ο Ιησούς του θεάτου εις τον γάμο και ειστερήσαν το Ιουδαίοι και του Ιησού προς αυτόν εκείνον που κέρδουσι. Λέγει αυτή ο Ιησούς, τι έγινε εσύ γίνε, ου πόλη και η ώρα μου. Λέγει μήτρη αυτού της διακόνης, ότι αν λέγει μην φύσατε, ήσαντε Κυπρίελοι την εξ, κι με λέγα τον καθαρισμό των Ιουδαίων, χωρούσε αναμετρητάς δύο ικρής. Λέγει αυτής ο Ιησούς, γεμίσαν της τρίας ύδατος και γέμισαν αυτά σε οσάνο και λέγει αυτής, αν δίσατε νυν και φέρετε το αρχιτρίπλινο και είναι καν. Πώς δεν γεύσαν το αρχιτρίπλινο στο ιδωρίνο γεγεννημένο και ο κυριμόφαινεστην, η δε διάκονησαν πότε στο είδον, ως νηφίον αρχιτρίπλινος και λέγει αυτό, πάσα άνθρωπος πρώτο των καλών ερωτήτηση, και όταν ήταν πιστός, τότε μελάσω, και την τύρικα στον καλό είναι νεοσάτη. Τα αυτή είναι πίστευτος Ιησούς Μενάς Γαλιλαίας, και φανέρωστην δόξαν αυτού, και πίστευσαν σε αυτόν οι μαθηταί αυτού. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος του Θεομεθά σου επάκουσαν και ελέησον. Έτσι δέομεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης και σωτηρίας των δούλων σου, Μιχαήλ και Φλώρας και υπέρ του περιέστατος λαού, το επεκδεχομένου το παράσου πλούσιον έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ο Θεός ημών, το εν της σωτηριώδους η οικονομία καταξιώσας εν κανά της Γαλιλαίας, τίμιον να δείξω το γάμον για της εις παρουσίας αυτός και νυν τους δούλους σου τούτους, Μιχαήλ και Φλώραν που συμπρόξαν στην αυτήν αλλήλης, εν ειρήνη και ομονία διαφύλαξον. Τίμιον αυτοί στο γάμον ανάδειξον, αμύαταν αυτό την γη την διατήρησον, ακυλίδωταν αυτόν τη συμβίωσιν διαμήνε ευδόξον, και καταξίωσον αυτούς εν γύρι ποιον οι καταντήσαν καθαρά την καρδία, εργαζομένων στον φιλός. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίασα κατακρίτως των μάν επικαλείστε, σε τον εφοράνιον Θεόν Πατέρα και λέγει. Και η
και του Υιού και του Πνεύματος νυν και εις αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, παράσιμον το Κύριο κλείνομαι. Κυρίου δεηθώμε, το Θεός ο πάντα ποιήσας τη ισχύς ελαιώσος την οικουμένη και κοσμήσεως στέφανο πάνω των πεποιημένων υποστού και το ποτήριον των κοινών που το παρεχόμενο συναυτήσει προς γάμο κοινωνία, ευλόγησον ευλογία πνευματική, ότι ευλογητές σου το όνομα και δοξαστές σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ποτήριον σωτηρίου ουλήψομαι και το Δόξα στον Θεό Θεοτόκη Παθέρου Μαρίας, Αγίων Ενδόξων